Ο Γιώργος Γουναρόπουλος γεννήθηκε σαν σήμερα 22 Μαρτίου 1890 στη Σοζόπολη, μια μικρή παραθαλάσσια πόλη στις ακτές της Μαύρης Θάλασσας στη Βουλγαρία. Ο Γιώργος Γουναρόπουλος ήρθε στην Ελλάδα το 1906, όπου σπούδασε ζωγραφική στη Σχολή Καλών Τεχνών, 1907 με 1912, με καθηγητές τον Σπύρο Βικάτο, Δημήτριο Γερανιώτη, Γεώργιο Ροήλο και Γεώργιο Ιακωβίδη. Έχοντας κερδίσει την Αβερόφιο υποτροφία, το 1919 έφυγε για το Παρίσι, όπου ολοκλήρωσε τις σπουδές του στις Ακαδημίες Julian και Grande Chaumiere. Στο Παρίσι παρέπινε έως το 1931. Κατά τη διάρκεια της παραμονής του στη Γαλλική πρωτεύουσα, έλαβε μέρος σε παρισινά σαλόνια και το 1926 παρουσίασε την πρώτη του ατομική έκθεση. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, συμμετείχε σε εκθέσεις των ομάδων Techni, Stathmi, καθώς και στην Biennale του Σάο Πάολο το 1959 και της Αλεξάνδριας το 1963, ενώ το 1958 τιμήθηκε με το Διεθνές Βραβείο Guggenheim για την Ελλάδα. Από το 1979 το σπίτι του στον Δήμο Ζωγράφου λειτουργεί ως Μουσείο Γουναρόπουλου. Εμπνευσμένος από την αρχαία ελληνική αγγειογραφία, καλλιέργησε ένα ιδιότυπο ύφος με ονειρικές ποιητικές διαστάσεις που πρωταγωνιστικό ρόλο διαδραματίζουν η γραμμή, το φως και οι σκιές. Η καλλιτεχνική του δημιουργία περιλαμβάνει επίσης εικονογραφήσεις ποιητικών συλλογών, την τοιχογραφική διακόσμηση της αίθουσας συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου στο Δημαρχείο της Αθήνας με σκηνές εμπνευσμένες από τη μυθολογία και την ιστορία της πόλης και την αγιογράφηση του παρεκκλησίου της Αγίας Τριάδας του Δημοτικού Νοσοκομείου Βόλου. Για την επέτειο των γενεθλίων του επιλέξαμε το έργο «Ονειρικό τοπίο με κοπέλα» 1951, Λάδι σε Μουσαμά, από την ελληνική συλλογή της Λεβεντίου Πινακοθήκης. Το έργο αυτό είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα της μοναδικής ιδιολέκτου του καλλιτέχνη, δημιουργώντας μια ονειρική σκηνή με μια μορφή γυναίκας που μοιάζει με γλυπτό.